Η υπόθεση αυτή του bullying βγήκε, φίλοι μου, από την δεύτερη εκπομπή του Τούνελ, όταν πήγαμε πάνω στα Γιάννενα και αρχίσαν μετά οι καταγγελίες να φτάνουν η μία μετά την άλλη για το τι δεχόταν το παιδί. Οι αρχές λοιπόν αναζητούσαν φοιτητές και από την πρώτη χρονιά, όπου έγιναν τα φοβερότερα επεισόδια. Με κάποιο παιδί που είναι σκληρό. Θα ακούσετε μετά, ό,τι και να σας πω εγώ είναι λίγο. Θα ακούσετε μετά πώς το περιγράφει και ο άλλος ο φοιτητής. Αυτό το παιδί έφυγε, αλλά άφησε τους άλλους πίσω. Και να σας πω και κάτι. Είναι γνωστό, θα το ακούσουμε μετά στην έρευνα που θα δούμε καρέ-καρέ το πώς φτάσαμε σε αυτή την αποκάλυψη με την έρευνα του Τούνελ. Αυτό που έλεγε μια κοπέλα, ότι όταν εμφανίστηκε ο φερόμενος ως εγκέφαλος, ο αρχηγός αυτής της ιστορίας εκεί, ο Τσαμπουκάς, ο βαρύς και ασήκωτος, όταν εμφανίστηκε για να δει τους φίλους του, πήγε κοντά 3 φορές στο σχολείο. Και είδε το Βαγγέλη να πιάνει το κεφάλι του και να λέει «Αλίμονό μου». Αυτή η σκηνή δεν θα την ξεχάσω ποτέ, αυτή τη σκηνή. Όταν τον είδε, δηλαδή τον είδε τόσο απελπισμένο, και από τότε αυτό που έλεγε το κορίτσι ήταν ότι ήταν σαν να φορούσε ένα ψεύτικο χαμόγελο. Χαμογελούσε, αλλά το χαμόγελο ήταν ψεύτικο. Δηλαδή, σοκαρίστηκε όταν ξαναείδε ότι κοντά στην περιοχή του, γιατί κάπου υπηρετεί ως φαντάρος, σε κάπου εκεί γύρω, ότι κοντά σε εκείνη την περιοχή ξαναβρέθηκε το παιδί που του έκανε το βίο-βίο. Αλλά και εγώ, ξέρετε γιατί απορώ. Στον πρώτο χρόνο, θα ακούσουμε τώρα τη μαρτυρία. Στον πρώτο χρόνο, λοιπόν, το παιδί ήταν με άλλους 2 στο ίδιο δωμάτιο, όταν πρωτοπήγε στη σχολή. Ο ένας ήταν αυτός που τον καταγγέλνουν ότι δημιουργούσε όλα τα επεισόδια και ότι έκανε ομάδα άλλων κριτικών σκληρών. Ο δεύτερος ήταν ο Βαγγέλης και ο τρίτος ήταν ένα παιδί το οποίο ήταν όχι συγγενής, ήταν τέλος πάντων κοντά στην οικογένεια του Βαγγέλη. Εγώ απορώ πώς αυτό το παιδί, ο οποίος είχε κάποια φιλική επαφή με την οικογένεια και με τον Βαγγέλη, δεν πήρε τους γονείς να τους πει: Ξέρετε κάτι, εδώ συμβαίνουν τόσα και τόσα. Πώς αυτό το παιδί δεν ενημέρωσε. Και ήταν και κολλητός του παιδιού. Για να μην τα λέω εγώ αυτά τη τράβαγε, θέλω να ακούσουμε την πρώτη μαρτυρία από ένα φοιτητή που πήρε και πρωτοβουλία το παιδάκι μαζί με άλλους να του βρουν ένα δωμάτιο για να φύγει από εκείνο το χώρο. Το τι περιγράφει για όλα όσα γίνονταν, ας το ακούσουμε με τη σχετική αλλίωση και την κάλυψη που απαιτείται σε ένα παιδί που τολμά να μιλήσει μετά από όλα αυτά που έγιναν. Όταν ήμουν εγώ στο έτος, το παιδί ήταν πρώτο. Ήσουν κοντά στο δωμάτιο, σε ποιον όροφο ήσουν, στον πρώτο ή στο δεύτερο? Στο δεύτερο. Α, στο δεύτερο, εκεί που έχουν και κριτική τα δωμάτια. Ναι. Τι είχες δει τότε, την πρώτη χρονιά του Βαγγέλη? Γιατί από ό,τι λένε και όλοι, εκείνη την πρώτη χρονιά είχαν γίνει πολλά. Εκτός ότι το χτυπούσανε. Πολλά που κάνανε. Ήτανε 3 παιδιά σε ένα δωμάτιο. Να δώσω να καταλάβετε, είναι από τους καλούς κριτικούς. Δηλαδή, κάναμε μαζί παρέα. Καθόταν σχεδόν όλη μέρα στο λάπτοπ. Ναι. Άρα, ό,τι και να κάνανε εκεί μέσα, τα άκουγε. Τα έβλεπε κανονικά. Εμένα και τα παιδιά, ξέρω εγώ, μας τα έλεγε. Και μετά μας τα έλεγε και ο Βαγγέλης ο ίδιος. Καθαρίσαμε το ένα το δωμάτιο που το είχαμε αποθήκη για να πάει να μείνει εκεί μέσα ο Βαγγέλης. Αλλά δεν ήθελε να πάει να μείνει εκεί μέσα. Γιατί πίστευε ότι θα δημιουργηθεί πρόβλημα. Παράδειγμα, άμα φύγω από το δωμάτιο σου, θα έχει πρόβλημα. Γιατί θα αναρωτηθείς για ποιο λόγο να φύγα. Γι' αυτό δεν ήθελε να αλλάξει δωμάτιο. Στην αρχή γενικά. Το άλλαξαν μετά. Ναι, καλά θυμάμαι. Πήγε κάτω, στον κάτω όροφο. Τι του κάνανε το παιδί, όταν λέμε για ακραία περιστατικά, δηλαδή τι του έκανε, δηλαδή? Εκτός ότι τον κλειδώνανε μέσα στην τουαλέτα, τον βρέχανε με νερό εκεί μέσα, το χτυπούσανε γενικά στο δωμάτιο. Δηλαδή αυτό το πράγμα το είχαν αναφέρει νομίζω και στους καθηγητές, ότι τον είχαν πετάξει πάνω στην ντουλάπα. Ναι. Γιατί ακούστηκε το μπαμ και έκανε τρύπα η ντουλάπα μαζί στα δωμάτια των κριτικών. Θα βλέπατε τρύπες στα ντουλάπια. Πολλές φορές είχε μελανιές στα χέρια, αυτές τις είχα δει κι εγώ. Ήταν παιδί έτσι που δεν αντιδρούσε καθόλου, δηλαδή. Τι παιδί? Καθόλου δεν. Καθόλου. Εσείς τότε πήγατε να τα πείτε στους καθηγητές ότι συμβαίνουν αυτά και αυτά, ή φοβηθήκατε? Ναι, εμείς το είπαμε στους καθηγητές. Τα πάντα τα είπαμε στους καθηγητές. Ναι. Όλα τα ήξερα. Γι' αυτό που αποφάσισαν τελευταία να το αλλάξουν το δωμάτιο. Άρα από την αντίδραση και τη δική σας έγινε αυτό και το αλλάξαν το δωμάτιο. Ναι, το παιδί από μόνο του δεν ήθελε να αλλάξει. Με το ζόρι τον πήγαμε κάτω.
Τότε ήσασταν όταν έκανε ζημιές στη σχολή που είχε σπάσει κάτι εκεί? Τι είχε κάνει? Ναι, είχαν κάνει αρκετές υλικές ζημιές. Σπάγανε νητήρες, πόρτες, ξυλώνανε. Είχαν ξυλώσει και τα δέντρα του Δήμου. Γιατί το παιδί μου αυτή η οργή? Γιατί τόσο αυτά τα παιδιά τέτοια οργή? Είναι το στυλ των κριτικών. Από ό,τι θυμάμαι, εμείς τους λέγαμε κόζα αυτούς. Πώς τους λέγατε? Κόζα. Έτσι τους έλεγε που μας έλεγε ότι αυτή είναι η κόζα. Είχε γίνει άλλη μια φασάρια με τους κριτικούς. Ναι. Είχαν ορμήξει 2 κριτικοί σε ένα παιδί. Ναι. Και τους είχε διώξει από τις εστίες, όχι από τη σχολή. Από τις εστίες, για να μην... Ο ένας από αυτούς τους 2 κριτικούς ήταν... Και μετά τους ξαναπήρε όμως στην εστία. Ναι, μετά τους ξαναπήρε στην εστία. Είχε πέσει και η απόδοση του, γιατί λένε ότι μετά τα προβλήματα αυτά άρχισε και να μην έχει ενδιαφέρον και για το διάβασμα ο Βαγγέλης. Ναι, ήταν σε μια φάση σαν κατάθλιψη, να το πω, αλλά ελαφριά. Γενικά ήταν πεσμένος. Δηλαδή, χαρούμενο να τον είδαμε τους 3-4 πρώτους μήνες. Ακούσαμε τη μαρτυρία του ενός παιδιού που ήταν τον πρώτο καιρό μαζί με τον Βαγγέλη. Η άλλη που δίνει πάρα πολλά στοιχεία και περιγράφει το τι έλεγε και ο ίδιος ο Βαγγέλης, θα ακουστεί σε λίγο, του φοιτητή που έχει τεθεί ήδη στη διάθεση των αρχών για κατάθεση. Δεν ήθελε να αλλάξει το δωμάτιο για να μην αντιδράσει και τους προκαλέσει περισσότερο. Ξύλωναν τα πάντα μέσα εκεί. Κάποιοι καθηγητές γνώριζαν, οι υπεύθυνοι της εστίας, ο διευθυντής τα γνώριζαν όλα αυτά. Κάποιοι πήγαν και πλήρωσαν από ό,τι ξέρω τα δέντρα του Δήμου για να τα ξαναβάλουν, γιατί αντέδρασε και ο Δήμος. Θα ακούσετε μετά τι λένε, ότι όταν μεθούσαν, ό,τι έβρισκαν μπροστά τους, όταν έβγαιναν και μεθούσαν, ό,τι έβρισκαν μπροστά τους, ας πούμε, ήταν και ενήλικες, μεθούσαν, τα ξύλωναν. Τους έβγαλε από την εστία. Φαίνεται ότι ήταν την περίοδο εκείνη που ο διευθυντής επικοινώνησε με την γραμμή τη συμβουλευτική που είχαμε και εμείς αποκαλύψει και ζήτησε βοήθεια. Τους έβγαλε από την εστία, όχι από τη σχολή, αλλά μετά, επειδή κάποια παιδιά από αυτά δεν είχαν την οικονομική δυνατότητα να πάνε να μείνουν στο σπίτι, ξέρετε πώς γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Μεσολάβησε ένας, μεσολάβησε ο άλλος. Οι γονείς δεν ήξεραν και τις πραγματικές διαστάσεις γιατί κανείς δεν τους είχε ενημερώσει και μετά τα παιδιά γύρισαν πάλι πίσω. Και ήταν η κόζα. Κόζα, ξέρετε τι είναι, κόζα νόστρα. Οι τότε. Μετά αποχώρησαν κάποιοι όταν τελείωσαν τη χρονιά τους, το δεύτερο έτος αυτοί αποχώρησαν, αλλά έμειναν οι άλλοι πίσω. Και έπρεπε να συνεχίσουν τον έργο των πρώτων. Τους είχαν αφήσει στη θέση τους για να συνεχίσουν τα επεισόδια. Δεν τα λέω εγώ, τα λένε τα ίδια τα παιδιά. Μας τα είχαν πει τον πρώτο καιρό. Θα τα ακούσουμε πάλι, τα λένε κι άλλοι, καινούργοι. Και φοιτητή σε λίγο. Δεν μου λέτε τι είναι. Σχετικά με αυτό που λες, μας καλούν από την σχολή και μας λένε ότι κυρίως κατά την περσινή σχολική χρονιά, την πρώτη δηλαδή του Βαγγέλη στη γαλακτοκομική, εργαζόταν εκεί ο τότε φύλακας, ο οποίος από ό,τι σύμφωνα με όσα μας λένε ήταν ιδιαίτερα σκληρός απέναντι στην παρέα των κριτικών όταν αυτοί δημιουργούσαν φθορές και βανδαλισμούς μέσα στη σχολή. Δεν δίσταζε να έρθει σε σύγκρουση μαζί τους και να τους έβαζε στη θέση τους που λέμε. Ο προηγούμενος δηλαδή. Ο προηγούμενος όμως, γιατί είναι συμβασιούχος, η σύμβαση ολοκληρώθηκε, δεν ανανεώθηκε και από τη στιγμή που αποχώρησε αυτός ο άνθρωπος η κατάσταση ξέφυγε από κάθε όριο. Σίγουρα ξέρει πολλά άνθρωπος αυτός γιατί συνέβαινε μέσα στη σχολή. Μάλιστα. Δεν με το διαδίκτυο να δώσω μια απάντηση γιατί ρωτάει ο κόσμος. Υπήρχαν κάποιοι που είχαν περάσει υβριστικά μηνύματα στο διαδίκτυο, ανώνυμα, σε βάρος του Βαγγέλη μετά την τραγωδία, όταν βρέθηκε το πτώμα του. Τους εντόπισαν από την δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και το διατάφτα είναι ότι. Το διατάφτα πρόκειται για εξαιρετικά ακραίες προσωπικότητες, όπως μας ενημέρωσε και ο Διευθυντής Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος, κ. Μανώλης Παγιανάκης, σήμερα το πρωί. Πρόκειται για έναν 25χρονο από την Αθήνα, φοιτητή των ΤΕΙ Πληροφορικής, έναν 28χρονο μεταπτυχιακό φοιτητή στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου στη Μυτιλήνη και έναν 50χρονο σεσημασμένο στη Θεσσαλονίκη. Αυτοί οι άνθρωποι είχαν σχέση με τον Βαγγέλη, είχαν σχέση με τη σχολή, με τους κριτικούς. Αυτό εξετάζεται και θα ερευνηθούν οι σκληροί δίσκοι που κατασχέθηκαν στα σπίτια τους για να δουν αν τυχόν υπάρχει ηλεκτρονική αλληλογραφία με κάποιους από τους συμφοιτητές του Βαγγέλη. Υπάρχει μια υποψία για τον 28χρονο, αν είναι ο διαχειριστής πρώτα απ' όλα του blog. Αυτοί θα παραπεμφθούν, τι γίνεται με αυτούς, ας πούμε. Γιατί έχει ασκηθεί και δίωξη, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαίως, υπάρχει δικογραφία τακτικής διαδικασίας που σχηματίστηκε σε βάρος τους για δημόσια υποκίνηση βίας και μίσους μέσω διαδικτύου από κοινού και κατά εξακολούθηση, για πρόκληση εκτέλεση πλημελήματος ή κακουργήματος που τελείται από μίσους μέσω διαδικτύου. Άρα, το δρόμο της δικαιοσύνης. Ακριβώς, και να πούμε δύο πράγματα για το πώς έγινε η έφοδος στα σπίτια τους και τι ακολούθησε και έχει σημασία.
Στον 25χρονο τα πήγαν στο σπίτι του, βασικά έμεινε άφωνος, δεν το περίμενε. Το μόνο που είπε ότι παραδέχτηκε βεβαίως ότι το είχε κάνει. Οι γονείς του δεν ήξεραν το παραμικρό και μάλιστα ακολούθησε επεισόδιο μέσα στο σπίτι από ό,τι ενημερωθήκαμε. Δηλαδή, ο πατέρας έπιασε το παιδί να το χτυπήσει και μπήκαν στη μέση αστυνομικοί. Στη Μυτιλήνη, ο 28χρονος που έμενε μόνος του, όταν μπήκαν οι αστυνομικοί, επίσης έμεινε άφωνος, αλλά επίσης παραδέχτηκε τι είχε πράξει. Τέλος πάντων, η ιστορία ο είναι 50χρονος, ο οποίος ήταν σεσημασμένος και έχει πολύ βάρη παρελθόν, έχει κάνει φυλακή 10 χρόνια. Είναι συσμασμένος για πρόκληση θανατηφόρων σωματικών βλαβών, βιασμό, ναρκωτικά, πληροφορία. Γιατί ήταν του ήρθε πιο ομαλά. Αυτός κατάφερε να τους διαφύγει. Πήδηξε καταρριχήθηκε από τον 4ο όροφο από μπαλκόνι σε μπαλκόνι και διέφυγε. Και τώρα τον κυνηγούν και για αυτό. Γιατί έχουν ανεβάσει και στο διαδίκτυο τώρα λεπτομέρειες. Στο zoogla.gr πηγαίνει ένα βήμα παραπέρα μια ανάρτηση. Το zoogla.gr, σε μια ανάρτηση που είχε κάνει πριν από λίγη ώρα, πήρε τα πράγματα λίγο παραπέρα, σκιαγραφεί ουσιαστικά τις προσωπικότητες των δύο νεαρών. Δυστυχώς βρίσκονται πίσω από ιστολόγια που με πρόσχημα τη σάτυρα χρησιμοποιούσαν έναν ιδιαίτερα καυστικό τρόπο στις αναρτήσεις τους. Ο δε 50χρονος, πρέπει να σας πω ότι είναι πρωταγωνιστής σε μια απίστευτη ιστορία στη Θεσσαλονίκη, με θύμα μια συνάδελφο, δημοσιογράφο, που για 3 χρόνια την είχε πραγματικά είχε ευτελίσει την προσωπικότητά της όλη της την πρωτεύουσα. Αυτά που λέμε, οι κίνδυνοι που καιροφυλαχτούν και στο διαδίκτυο, έτσι όπως και τώρα, έχουν στοχοποιήσει κάποια παιδιά, τα έχουν βάλει ότι είναι η δράση στην ιστορία του Βαγγέλη του Γιακουμάκη και αυτά τα παιδιά δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν πουθενά. Και αυτό είναι μια άλλη μορφή βίας. Τα ακούσατε εδώ το νεαρό, είδατε και από πλευρά ψυχολογίας, αν το κοιτάξεις, είδες που δεν ήθελε να φύγει από το χώρο για να μην προκαλέσει, το είδατε κι εσείς οι ειδικοί. Το θύμα φοβάται πάντα. Αυτό είναι ένα κλασικό χαρακτηριστικό και αυτό λέμε ότι αυτό δείχνει ότι κάποιο παιδί υφίσταται bullying. Όταν υπάρχει φόβος, όταν έχεις χαμηλή αυτοεκτίμηση και όταν φοβάσαι, και πολλές φορές τα θύματα πιστεύουν ότι κάπου φταίνε. Ακριβώς. Αυτό είναι. Το αντιμετωπίζετε και εσείς και με τα παιδιά. Είναι το συναίσθημα της ενοχής που είναι πολύ δύσκολο και από αυτό πρέπει να ξεκινάμε, αυτό πρέπει να έχουμε στο νου μας, γιατί είναι συναίσθημα έτσι που καθυλώνει, φτιάχνει ένα φαύλο κύκλο. Φόβος, θυμός, ντροπή και ενοχή. Ενοχή είναι το πιο δύσκολο. Έχετε και ένα βίντεο κάνει σχετικό εσείς, Έχουμε κάνει στη δράση του, έχει το χαμόγελο του παιδιού, το You Smile, που είναι η δράση θελοντών μαθητών, έτσι, που έχει στόχο να κινητοποιεί παιδιά, να δυναμώνει τη φωνή τους, που βοηθούν για να βοηθούν άλλα παιδιά. Μπορούμε να το δούμε λίγο πριν περάσουμε στη δεύτερη μαρτυρία του φοιτητή. Ας έχουμε και ενδιάμεσες τέτοιες εικόνες, πώς βλέπουν τα ίδια τα παιδιά, πριν περάσουμε στη μαρτυρία την άλλη σκληρή. Μιλάνε για παιδιά που μπορεί να μην έχουν τόσο δυνατή φωνή. Τα ίδια τα παιδιά όμως. Ας αφήσουμε και τα παιδιά να μιλήσουν. Μπορούμε να το δούμε αυτό, είναι ολιγόλεπτο. Μ' ακούτε πάνω? Ναι, μπορούμε να δούμε το βιντεάκι αυτό από το χαμόγελο. Έλα ρε τρελέ, τι λέει, θα βγεις? Μπα, δεν μπορώ σήμερα, μας έβαλε ο καθηγητής μια εργασία για το bullying στην Ελλάδα και δεν ξέρω τίποτα. Τι bullying και αμερικανιές είναι αυτά ρε, δεν παίζει εδώ πέρα bullying, βλακίες είναι αυτά. Λογικά θα μας το έβαλε για το Γιάννη που τον έχουν ταράξει αυτές τις μέρες στο σχολείο. Σώπα μωρέ, τρώει και καμιά σφαλιάρη και κανένα πινελίκι που και που, ίσα ίσα, το φτιάχνουμε και τη μέρα. Κοίτα, πες να μπει τώρα Facebook. Ω Μιτσί, ρε πες τώρα Facebook. Τι έγινε ρε? Έχουνε βάλει την Έλενα ρε που είναι face από την τρίμερη και έχει βγάλει την μπλούζα της. Λέω. Όντως, έλα κρίμα ρε την κακομοίρα, την έχουν ταράξει 2 μήνες τώρα, τουλάχιστον να μην την ταγκάρουν. Αυτό είναι bullying. Τι bullying ρε, ίσα ίσα την κάνουμε και πιο διάσημη. Αυτή έχει πάρει περισσότερα like από εμάς. Το bullying δεν είναι πλάκα μεταξύ φίλων. Όταν κάποιος δέχεται bullying πονάει, φοβάται, ντρέπεται, δεν μπορεί να κοιμηθεί τα βράδια. Αν βλέπεις κάποιον να δέχεται bullying ή δέχεσαι εσύ, κάνε τη διαφορά. Μίλα τώρα. Στο δάσκαλό σου, στο γονιό σου. Κάλεσε στην τηλεφωνική γραμμή SOS 1056 δωρεάν και ανώνυμα. Μίλα τώρα! Ήταν ένα βιντεάκι λοιπόν των παιδιών από το χαμόγελο που. Από τη δράση You Smile δίνουν το πιο σημαντικό μήνυμα και δίνουν, αν είδατε και το μήνυμα, αυτή είναι η διαφορά μεταξύ κάνω πλάκα και εκφοβίζω. Που αυτό είναι η ουσία, αυτό πρέπει να καταλάβουν τα παιδιά. Η πλάκα γίνεται μεταξύ φίλων έτσι και η πλάκα δεν περιλαμβάνει κανένας να πονάει. Πάντως έχετε κάνει και τη δική σας την έρευνα, έχετε μια εικόνα, έχετε στοιχεία, αυτό που μας λέγατε και πριν, και ότι η Ελλάδα είναι σε σειρά. Η Ελλάδα στην έρευνα αυτή που συμμετέχουν άλλα 6 κράτη, Λιθουανία, Ιταλία, Βουλγαρία και Λετονία, είναι τέταρτη και το ποσοστό των παιδιών που λένε ότι έχουν βιώσει, που απάντησαν μαθητές και μαθήτρες δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, που λένε ότι έχουν βιώσει κάποια στιγμή εκφοβισμό, είναι στο 1 στα 3 ουσιαστικά, 32%.
Αυτό το ποσοστό έχει σημασία να πούμε ότι συνάδει με μια έρευνα που έγινε την επόμενη σχολική χρονιά από το παρατηρητήριο που έχει ιδρύσει το Υπουργείο Παιδείας για την αντιμετώπιση σχολικής βίας, που έγινε και σε πρωτοβάθμια και σε δευτεροβάθμια εκπαίδευση πανελλαδικά. Και εκεί τα στοιχεία που βγήκαν το 2014 για τη δευτεροβάθμια βγάζουν το ίδιο ποσοστό, δηλαδή 1 στα 3 παιδιά έχει βιώσει κάποια στιγμή σχολικό εκφοβισμό. Και ενδιαφέρον είναι να πούμε, γιατί φωτίζει και τον άλλο κεντρικό ρόλο σε αυτό το φαινόμενο του εκφοβισμού, ότι στη δικιά μας έρευνα βγήκε ότι 1 στα 2 παιδιά έχουν γίνει μάρτυρες τέτοιων περιστατικών. Και αυτό δείχνει πόσο σημαντικό είναι το παιδί που παρατηρεί, ο μαθητής ή η μαθήτρια που παρατηρεί. Θα τα πούμε όλα αυτά λοιπόν. Θέλω, φίλοι μου, όχι, με πιέζουν από πάνω γιατί αλλιώς δεν θα προλάβω. Πρέπει να ακούσουμε το φοιτητή. Το φοιτητή που ζει στο εξωτερικό, που βοήθησε το Βαγγέλη στη δύσκολη αυτή φάση και που είναι το παιδί που άνοιξε την πόρτα και είπε στους υπεύθυνους ότι κοιτάξτε τι τραβάει ο Βαγγέλης. Και τι του απάντησε ο Βαγγέλης και τι λέει σήμερα. Δεν θέλω να πω τίποτα εγώ. Ακούστε τον. Και ήμουν φοιτητή στη σχολή το έτος 2012-2014. Μία χρονιά ήσταν μαζί με τον Βαγγέλη. Βέβαια. Ήμουνα το άτομο που ειδοποίησε και τον κύριο Μάτζαρ για το τι γινόταν στο Βαγγέλη και μετά τον αλλάξανε δωμάτιο. Είναι της υπεύθυνη της εστίας. Υπεύθυνη της εστίας. Εγώ ο ίδιος κατέβηκα κάτω με το που έμαθα το τι γινόταν στο Βαγγέλη, γιατί όλα αυτά φροντίζαν να τα κάνουν μέσα στα δωμάτια κλειδωμένοι, και όταν έμαθα το τι γινόταν πήγα και ειδοποίησα και την κυρία, όπου μετά η ίδια με οδήγησε στον κύριο Μάτζαρη. Τι γινόταν στο Βαγγέλη? Το τι του κάνανε. Από ξύλο μέχρι και σε ντουλάπια τον κλειδώνανε στο πιο ψηλό ντουλάπι και του λέγανε ότι δεν το ανοίγουν την πόρτα μέχρι να τραγουδήσει. Δηλαδή πράγματα όταν λέμε εσχρά. Η συμπεριφορά του Βαγγέλη όταν τον πρωτογνώρισα στη σχολή ήταν πολύ πιο λαμπερή από ό,τι έγινε προχωρώντας τη σχολική χρονιά. Το παλικάρι, ενώ είχε τις δυνατότητες να διαβάζει, δεν μπορούσε ούτε να διαβάζει ούτε να συγκεντρωθεί στα μαθήματά του. Σας έχει μιλήσει ποτέ ο ίδιος ο Βαγγέλης για αυτά που γίνονταν? Οι τελευταίες κουβέντες που είπαμε το Βαγγέλη ήταν στο τελείωμα της χρονιάς, όπου γύρισε και μου είπε ευχαριστώ, και αυτό που έκανε δεν το κάνει ούτε αδερφός ή αδερφό. Το παλικάρι έκλαιγε για βοήθεια, αλλά δεν είχε τη δύναμη να το πει με το στόμα του. Τον άλλο μήνα γυρίζω Ελλάδα, γιατί πρέπει όλα αυτά να υποθούν, γιατί ακόμα και τώρα το παιδί υποφέρει. Γιατί ο Βαγγέλης δεν μιλούσε στους γονείς, στους καθηγητές του ή στον διευθυντή, να μιλήσει ο ίδιος? Ήταν ένας ευγενικός χαρακτήρας. Ούτε ήθελε να δημιουργήσει προβλήματα, ούτε στη σχολή, ούτε στους γονείς του, ούτε ακόμα και σε αυτά τα Άλλο δημιουργώ προβλήματα και άλλο όμως προστατεύω τη ζωή μου. Το θέμα είναι ότι δεν γνωρίζω αυτό το έτος το πόσο χειροτέρεψαν τα πράγματα. Εγώ αυτό που γνωρίζω είναι ότι από τον καιρό που έγινε η αλλαγή στο δωμάτιο τον αφήσανε, και από ό,τι έμαθα πάλι μετά τις εκλογές, με το νέο έτος. Πίστευε ότι αν ήταν μαζί τους δεν θα τον πειράζαν. Προσπαθούσε να ταιριάξει την παρέα τους, μήπως και τελικά τον αφήνανε ήσυχο.
Εδώ ακόμα και ένα άλλο από τα παιδιά που είναι μέσα στην κλίκα αυτή, ξεκινήσανε και τον πειράζανε στην αρχή, μετά από λίγο αφομοιώθηκε μέσα στην παρέα τους και σταματήσαν να τον πειράζουν. Και ο Βαγγέλης πιθανόν να το είδε σαν μια διέξοδο. Πώς έμαθες εσύ για αυτά τα περιστατικά ώστε να κινητοποιηθείς και να πας να ενημερώσεις τους υπεύθυνους της σχολής? Εγώ το έμαθα από έναν άλλο κριτικό, ένα πολύ καλό παιδί που ήταν μαζί τους. Έτυχε να βρεθεί μπροστά σε περιστατικά, αλλά το παιδί δεν ήθελε, επειδή ξέρει τι άνθρωποι είναι, δεν ήθελε καν να αναθετηστεί. Και το είπε σε μένα. Ένα χαρακτηριστικό που μου είχε πει ήταν αυτό με την ντουλάπα. Ότι τον είχαν βάλει μέσα στην ντουλάπα και του λέγανε ότι αν δεν κάνει, επειδή είναι jukebox, αν δεν τραγουδήσει, δεν το ανοίγουν να βγει έξω. Θεωρούσαμε το να το χτυπάνε ένα αστείο. Και έτυχε πολλές φορές να το χτυπήσουν γελώντας, λέγοντας ότι κάνουν πλάκα. Ένα χαρακτηριστικό που είχα δει ήταν αυτό με την τουαλέτα. Ότι έμπαινε το παιδί να κάνει μπάνιο και του κλείνανε το νερό. Εγώ είδα το Βαγγέλη, το πρωτογνώρισα όταν μπήκε στη σχολή. Μετά από λίγο καιρό το παιδί δεν φαινόταν καλά. Φαινόταν δηλαδή ότι είχε πέσει, στο συγκεκριμένο σχολείο ότι είχε πέσει πολύ βάρη. Να σε ρωτήσω για κάτι συγκεκριμένο που μας έχουν μεταφέρει. Μας είπανε λοιπόν ότι το Μάρτιο του 2014 γίνανε κάποια επεισόδια στη σχολή που τα προκάλεσε και έκανε μάλιστα και πάρα πολλές ζημιές, φθορές στη σχολή. Το ξέρεις εσύ αυτό? Πρέπει να ήσουν εκεί τότε. Μια και δυο. Πολλές φορές έκαναν φασαρί. Και δεν ήταν μόνο ήταν ολόκληρη παρέα τους. Από τους συμμαθητές μου που τον πειράζανε ήταν ο και ο και από το πρώτο έτος, από τους συμμαθητές του ήταν ο το παιδί που σας λέω ήταν το παιδί που ξεκινήσανε να κάνουν πλάκα σε αυτό, αλλά όταν ξεκίνησε και αυτός να πειράζει το Βαγγελάκι, αφομοιώθηκε από την παρέα τους. Έγινε δικός τους. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό που μου είχε πει όταν το ανάφερα αυτό. Μου λέει, είδε πολλές φορές εκδορές στα χέρια του, αλλά νόμιζε ότι ήταν από παιχνίδια που κάνουν με τους άλλους. Και της έκανε εντύπωση το ότι είχαν πέσει οι αποδόσεις του Βαγγέλη. Και της το είχαν αναφέρει τότε. Της λέμε, αυτό που περνάει το παιδί είναι λογικό. Πού να βρει μυαλό να συγκεντρωθεί στα μαθήματά του. Αφού της έκανε εντύπωση, δεν τον κάλεσε ποτέ να τον ρωτήσει? Το θέμα είναι ότι και να τον καλούσαν δεν θα λέγει κάτι Βαγγελής. Δεν θα λέγει. Μόνο και μόνο για αυτό που σας είπα. Για να μην δημιουργήσει πρόβλημα σε κανένα. Με το που έγινε αυτό άρχισα να ρωτάω τι ακριβώς γίνεται, τι γινόταν, γιατί έφυγε. Έμαθα ότι είχαν ξαναρχίσει πάλι τα ίδια. Σου είχαν πει ότι είχε ξαναεμφανιστεί στη σχολή για λίγο? Αυτό το γνωρίζω, ναι, ότι είχε πάει. Και ότι τον έδιωξε 2 φορές ο Μάντζαρης. Να καταλάβετε κάτι, ότι ο Μάντζαρης, ναι μεν φταίει ο άνθρωπος, αλλά ήταν ένας ανειδίκευτος, μη γνωστος στο αντικειμένο, στον οποίο έπεσε ένα βαρύ φορτίο και όταν ζήτησε βοήθεια δεν του δόθηκε βοήθεια. 2 φορές κατέβασε συγκεκριμένα άτομα για να τα διώξει και τις 2 φορές αναγκάστηκε να του γυρίσει πίσω. Το πρώτο έτος που ήμασταν σε μια κατάσταση συνέστηση που ήταν, πιάσαν και ξύλωσαν όλα τα δέντρα του δρόμου. Γυρνώντας από το μαγαζί που πίνανε, πιάσανε και ξύλωσαν όλα τα δέντρα. Και ενώ παρενέβη ο Δήμος και έκανε αναφορά στον κύριο Μάντζαρη, δεν έγινε κάτι παραπάνω από το να πληρώσουν και να φυτέψουν τα δέντρα. Εδώ εμένα πρώτο έτος που ήμουνα, 30 χρόνων άνθρωπος, γύρισανε και με απειλήσανε. Γιατί σε μια κατάσταση που διαβάζαμε για ένα διαγώνισμα και κάνανε φασαρία. Και πήγα και φώναξα το φύλακα. Από εκείνη την ημέρα και μετά αρχίσανε. Όποτε με βλέπαν με λέγανε Ρουφιάνο και σε μια δόση με φωνάζει και μου λέει, το ξέρεις, μου λέει ότι αυτά ξεκινάνε κριτικές βεντέτες σε εμάς εκεί κάτω. Του λέει, τι δεν σου λέω να κάνω. Να ερχόμουν να του λέω να παίζαμε μπουνιές. Καλά να ήσουν μόνος. Θα ήσουν μόνος, όχι απλά ακόμα το λιμάζι. Μου λέει, το ξέρεις ότι μπορούμε να σε πιάσουμε έξω και να σου σπάσουμε στο ξύλο. Του λέω, κοίτα να δεις, του λέω, όπως εσύ μπορεί να με σπάσει το ξύλο, έτσι και εγώ του λέω μπορώ να κινηθώ στον νόμο και στη δικαιοσύνη για να σας χώσουν μέσα. Δεν μιλάς, του λέω, σε κανένα παιδαρέλι. Και από τότε σταματήσαμε. Τώρα που είσαι μακριά και άκουσες όλο αυτό που έγινε, καταρχήν με την εξαφάνιση και βέβαια με την τραγική εξέλιξη που είχε την Κυριακή, τι σκέφτηκες?
Εγώ κανόνισα, έχω ήδη επικοινωνήσει με τον αστυνομικό διευθυντή. Θεωρώ ότι δεν έπρεπε να πάω στο Μάντζαρι εκείνη τη χρονιά. Έπρεπε να πάω κατευθείαν στην αστυνομία. Και αυτό εμένα με βαραίνει. Αυτό που έγινε είναι ένα τεράστιο έγκλημα και εμένα με έχει προσβάλει πάρα πολύ. Γιατί ήμουνα στη δυσκολία αυτή και δυστυχώς τώρα ντρέπομαι να το λέω. Ο Βαγγελάκης ήταν ένα αρνί που μπήκε μέσα σε μια αγέλη λύκο. Μες στο κημητήρι, αχ πικρή βροχή, κάνε να μη σβήσει τούτο το κερί κι ούτε ένα λουλούδι να μην μαραθεί. Δεν τον σκοτώσαν, έχει κοιμηθεί. La présentatrice. Βιοενεργό οργανικό.